Καλησπέρα! Καλησπέρα! Καλώς ήρθατε στο Λες Κόσμος, μια σειρά από podcast από γυναίκες που αγαπούν γυναίκες. Είμαι η Εύη Και είμαι η Εφη. Στο σημερινό μας επεισόδιο θα συζητήσουμε για το τι σημαίνει πραγματικά να είσαι γυναίκα που της αρέσουν γυναίκες. Όταν άρχισα λοιπόν να αντιλαμβάνομαι το ενδιαφέρον μου για το ίδιο φύλο, το πρώτο πράγμα που έκανα ήταν μια αναζήτηση στην Google. Πληκτρολογώντας τη λέξη λεσβία λοιπόν, τα αποτελέσματα δεν ήταν ιδιαίτερα ενθαρρυντικά. Συγκεκριμένα, στην πρώτη σελίδα των αποτελεσμάτων είδα σελίδες με ακατάλληλο περιεχόμενο. Όπα, λέω, κάτι πάει λάθος. Γι' αυτό σήμερα εμείς εδώ θα πούμε τη δική μας εμπειρία. Έφη μου, έτσι μια πρώτη σκέψη. Τι σημαίνει άραγε για σένα να είσαι γυναίκα που της αρέσουν γυναίκες? Ωραία ερώτηση έκανες. Σημαίνει το κάθε συναίσθημα ανθρώπινα, ερωτικά, εγκεφαλικά και ψυχικά στην απόλυτη μορφή του. Αυτό σημαίνει. Βαθιστόχαστο θα έλεγα. Ναι. Αυτό σημαίνει. Θα μπορούσα να πω πάρα πολλά περισσότερα, αλλά νομίζω με μία πρόταση αυτή η απάντησή μου. Ισχύει το ίδιο πράγμα και για μένα. Τα συναισθήματα είναι πολύ βαθύτερα, οι συζητήσεις που κάνουμε, όλο το κομμάτι είναι κάτι τελείως διαφορετικό σε σχέση με αυτό που είχα συνηθίσει σε προηγούμενες σχέσεις που ήμουνα με άντρες. Ναι, νομίζω ότι παίζει μεγάλο ρόλο το πώς λειτουργούν δύο ίδια μυαλά. Ισχύει αυτό. Όπως αντίστοιχα και σε σχέσεις με δύο άντρες, πώς λειτουργεί το ότι επίσης είναι δύο μυαλά. Μπορείς πολύ πιο εύκολα νομίζω να ταυτιστείς με πράγματα, μπορεί να σκέφτεσαι με παρόμοιο τρόπο. Εντάξει, υπάρχουν πολλά άλλα. Ισχύει. Τα οποία είναι ίδια, ας πούμε. Ότι... Αντίστοιχα όμως, όσο έντονα είναι και τα ωραία τα συναισθήματα, αλλά τόσο έντονα είναι και ψιλοακραία μερικές φορές τα αρνητικά συναισθήματα. Ή τυχόν τσακωμοί, ή διαφωνίες, ή χίλια τέτοια. Τα νεύρα. Τα νεύρα, σε κάποιες μέρες ιδιαίτερες. Όλα είναι λοιπόν στον απόλυτο βαθμό τους, θα λέγαμε. Τουλάχιστον έτσι το βιώνω εγώ, όχι ότι ανερώ οποιοδήποτε straight ζευγάρι βιώνει το δικό του απόλυτο. Βέβαια. Για μένα αυτό είναι το απόλυτο. Δεν ήθελα να σε ρωτήσω πώς έχεις βιώσει την όλη φάση στην Αθήνα που έχεις ζήσει αρκετά και αντίστοιχα εδώ στην Αγγλία. Όταν ήρθα εδώ στην Αγγλία ήταν σαν να ζούσα το αυτονόητο, ρε παιδί μου. Το ότι έφυγα από την Ελλάδα ήταν ένας από τους πολλούς λόγους αυτός. Η ποιότητα της ζωής μου και όλων των ανθρώπων που είναι στη δική μου φάση για πάρα πολλούς λόγους. Στην Ελλάδα, παράδειγμα, ξέρεις ότι αν είσαι απλά άνετη με τη σχέση σου ή άνετος με τη σχέση σου αντίστοιχα, θα σε κοιτάξουν περίεργα, και εσύ μπορεί να γυρίσεις και να αρπαχτείς και δεν θέλεις να τσακωθείς, να χαλάσεις τη μέρα σου και τη στιγμή σου. Παρ' όλα αυτά συμβαίνει όμως. Εδώ και γενικότερα στο εξωτερικό, τουλάχιστον στις περισσότερες ευρωπαϊκές χώρες, δεν μιλάμε για χώρες που είναι εντελώς σε εισαγωγικά απαγορευμένο. Δεν χρειάζεται ούτε να κρύβεσαι, ούτε να έχεις το νου σου μην ακούσεις κανένα περίεργο και θα θες να υπερασπιστείς εκείνη τη στιγμή τον εαυτό σου και θα τσακωθείς στον δρόμο. Κάτι το οποίο είναι πολύ εύκολο να γίνει στην Ελλάδα σε καθημερινή βάση. Ναι, νομίζω ότι και αυτή είναι η βασική διαφορά. Ότι ναι. Εδώ υπάρχουν άνθρωποι που επίσης μπορεί να τύχει να σε κοιτάξουν παντού περίεργα. Παντού υπάρχουν και πάντα θα υπάρχουν βασικά. Παντού και πάντα. Μπράβο. Αλλά είναι λίγο η μέρα με τη νύχτα στη συχνότητα. Καμία σχέση. Εσύ πώς το έχεις βιώσει? Καταρχάς να πω ότι εγώ δεν έχω βρεθεί σε σχέση με άλλη γυναίκα στην Ελλάδα. Ναι, σωστά. ναι, σωστά. Και συμπτωματικά τυχαίνει ότι δεν έχουμε κατέβει και μαζί. Ακόμα όχι, έτσι όπως είναι τα πράγματα, πού να κατέβεις? Οπότε δεν το έχω δει. Φαντάζομαι πώς μπορεί να είναι και φαντάζομαι ότι δεν μπορούμε να είμαστε το ίδιο ανοιχτά. Μα δεν είναι τρελό αυτό? Είναι σαν να ζεις δύο ζωές. Η μία είναι στην Αγγλία που είναι η ζωή σου και στη χή Αγγλία ή όπου μένεις τέλος πάντων. Και είναι η ζωή σου και ζεις κανονικά, όχι κανονικά, όπως τέλος πάντων θέλεις να ζεις. Και πρέπει να πας στην Ελλάδα και για κάποιο λόγο και για κάποιες μέρες να έχεις ένα άλλο πρόσωπο. Απ' τη μία, βέβαια, θα μου πεις ότι γιατί να το κάνεις αυτό, ρε παιδί μου, αφού ζεις τη ζωή σου, ξέρεις. Έτσι κι αλλιώς δεν είναι ότι κυκλοφορείς στον δρόμο με ταμπέλα ή με LED επιγραφή κτλ. Οπότε γιατί όχι. Απ' την άλλη, όμως, μπαίνεις στη διαδικασία, θες δεν θες. Παρόλο που και εγώ ποτέ μου δεν έμπαινα πολλές φορές στη διαδικασία, απλά δεν ακούω ή κάνω ότι δεν βλέπω. Αλλά όμως σε τρώει λίγο, σε βάζει λίγο. Εντάξει, πάμε 2 εβδομάδες πες για διακοπές. Δεν θέλω να κάθομαι να τσακώνομαι στον δρόμο. Δεν θέλω να κάθομαι να στραβοκοιτάω όποιον με στραβοκοιτάει και να του λέω τι κοιτάς, ξέρω, τι θες και τι σου φαίνεται περίεργο. Γιατί ξέρω ότι είναι μία λούπα που θα μου χαλάσει τις διακοπές και
δεν αξίζει να δώσω σημασία. Απλά ξέρεις το θέμα ποιο είναι. Ότι ίσως κάποια στιγμή θα πρέπει να μην σκεφτόμαστε ότι εντάξει μωρέ, να μην χαλάσω 2 εβδομάδες την ηρεμία μου για τις διακοπές μου, για τους ανόητους τέλος πάντων. Όμως, ίσως τελικά δεν θα πρέπει να σκεφτόμαστε αυτό. Θα πρέπει οι άλλοι να μπαίνουν στη διαδικασία να σκεφτούν ότι κάνουν κάποιους ανθρώπους να αισθάνονται άσχημα στην καθημερινότητα. Καταλαβες? Δηλαδή να αλλάξει λίγο ο τρόπος σκέψης, να αλλάξει λίγο η οπτική, γιατί αλλιώς αν εμείς και όλοι σαν εμάς εισαγωγικά έχουν τη σκέψη ότι εντάξει μωρέ τώρα να μην χαλάσω και τις διακοπές μου, άστους ξέρω εγώ να λένε. Ναι, άστους να λένε, αλλά όμως από ένα σημείο και μετά να μην νιώθουμε εμείς άσχημα. Αυτοί θα πρέπει να νιώθουν άσχημα. Συμφωνώ απόλυτα με αυτό και δεν σημαίνει σε καμία περίπτωση ότι αν πάμε εγώ και εσύ Ελλάδα θα συστηνόμαστε έξω σαν φίλες ή ότι δεν θα συνεχίζω να σε λέω αγάπη μου, μωρό μου και τα σχετικά. Καλά, βέβαια. Απλά βέβαια. το που εννοώ είναι ότι δεν θα γυρίσω να σε φιλήσω στον δρόμο. Ναι, ούτε εγώ θα το κάνω. Ούτε εγώ θα το παράδειγμα, κάνω. και μόνο και μόνο για να αποφύγω αυτό το ότι θα βρεθώ στη διαδικασία να τσακωθώ με κάποιον άνθρωπο εκεί έξω. Γιατί εντάξει, η αλήθεια είναι ότι ειδικά μεταξύ 2 γυναικών, πολύ σεξιστικά σχόλια. Δηλαδή. Μόνο σεξιστικά σχόλια. Δηλαδή, δυστυχώς οι άνθρωποι που είναι OK και απλά δεν γυρνάνε κεφάλι σου να σε κοιτάξουν καν, είναι δυστυχώς οι 3 στους 10. Μακάρι να ήταν οι 9 στους 10 ή 10 στους 10. Πραγματικά. Και αυτός είναι και ο λόγος που δεν μου αρέσει ιδιαίτερα να χρησιμοποιώ τη λέξη λεσβία, γιατί της έχει δοθεί μια πολύ λάθος ερμηνεία. Έχει σεξουαλικοποιηθεί ρε μάνα μου. Αυτό ήθελα να πω. Δεν ξέρω αν υπάρχει σαν λέξη ή αν τη δημιούργησα τώρα εγώ. Τέλος πάντων καταλαβαίνετε τι θέλω να πω. Ναι, υπάρχει μια έννοια. Πολύ λάθος περιεχόμενο. Καμία σχέση με το ότι υπάρχουν 2 άνθρωποι που πραγματικά αγαπιούνται. Δηλαδή, ας φύγουμε από τις ταινίες με ακατάλληλο περιεχόμενο και αυτό που θα πεις σε έναν άντρα όταν σε φλερτάρει. Ξέρεις, δεν ενδιαφέρομαι ιδιαίτερα και θα συνεχίσει να επιμένει, γιατί δεν πολύ καταλαβαίνουν με τη μία το όχι. Ο άντρας είναι κυνηγός και πρέπει να επιμείνει. Ναι, βέβαια. Θα συνεχίσει λοιπόν κάποιες φορές να επιμένει και κάποια στιγμή θα του πεις ότι, για να τον αποφύγεις, ότι ξέρεις, έχω λίγο διαφορετικά ενδιαφέροντα. Και μετά έρχεται η επική ατάκα. Έτσι, πες τη. Να την πω, Στη δίνω. Έλα, εντάξει τώρα, θα σε κάνω να σου ξανααρέσουν οι άντρες. Ή οι άλλοι, τέλεια. Τι θα έλεγες να κάνουμε ένα τρίο? Ναι. Καλά και αυτό ειδικά είναι η απόλυτη φαντασίωση που πολλοί δεν σκεφτεί. Δεν καταλαβαίνουν όμως ότι γλυκό μου αγόρι, σε πολλά εισαγωγικά, αν μας ικανοποιούσατε, εμάς τις λεσβείες τουλάχιστον, σε τέτοιο επίπεδο που ικανοποιούμαστε και μεταξύ μας, δεν θα γινόμασταν λεσβείες προφανώς. Αλλά βέβαια αυτό είναι ένα εντελώς αστείο και. Είναι και λίγο υποκειμενικό επίσης. Ναι, εντάξει. Δεν θεωρώ ότι οι λεσβείες απογοητεύονται από τους άντρες, γι' αυτό γίνονται λεσβείες. Είναι εντελώς άλλο το πράγμα και απλά το λέω χάριν αστεϊσμού. Απλά ναι, οι άντρες νομίζουν ότι ιδιαίτερα στις ταινίες ακατάλληλου περιεχομένου που αναφέραμε πριν λίγο, δημιουργούνται ξεκάθαρα για να ικανοποιήσουν την αντρική φαντασίωση που νομίζω είναι από τις πρώτες τους. Δεν έχουν καμία επαφή βασικά με την πραγματικότητα. Είναι σενάριο, παιδιά, να πούμε στους straight άντρες. Είναι απλά σενάριο αυτό, δεν αντιστοιχεί στην πραγματικότητα. Και συγγνώμη που σας το λέω, όταν ο άντρας μπαίνει στο τέλος της ταινίας μέσα, δεν νομίζω ότι πολύ χρειάζεστε. Απλά είναι για να ικανοποιηθεί η φαντασίωσή σας βασικά. Νομίζω ότι μόλις κατέριψες ένα μύθο. Δεν ξέρω, ελπίζω να μην με μισήσουν οι άντρες, τους οποίους αγαπώ πάρα πολύ και έχω άψογη σχέση με τους άντρες. Απλά κάποια πράγματα πρέπει να τα λέμε λίγο με το όνομά τους. Ναι, ισχύει πια. Έχεις βρεθεί ποτέ σε κάποια παρέα που να αισθάνθηκες άβολα στο να αποκαλύψεις τη σεξουαλική σου ταυτότητα? Έχω βρεθεί, ναι, πιο μικρή κυρίως. Βέβαια ποτέ δεν είπα ψέματα για κάτι όταν με ρωτούσαν ή δεν απάνταγα ή απάνταγα την αλήθεια. Άσε που πολλές φορές δεν αφήνω και τους άλλους να με φέρουν σε δύσκολη θέση όσο και να το θέλουν. Βέβαια μέσα μου μπορεί να νιώσω άσχημα, σε καμία περίπτωση αυτό δεν φαίνεται. Μόνο και μόνο για να μην πάρει ο άλλος την ικανοποίηση ότι είδες, την έκανα να αισθανθεί άσχημα τη λεσβία επειδή είναι λεσβία, ξέρω εγώ. Οπότε δεν έδινα ποτέ σε κανέναν το άνοιγμα. Το πάτημα, ναι, να με κάνει να νιώσω άσχημα. Αλλά ναι, πιο μικρή κυρίως, ναι, θα έχω νιώσει, ναι. Νομίζω ότι. Εσένα δεν σε ρωτάω, έχεις βρεθεί? Στην Αγγλία το ζεις πιο πολύ. Όταν πάμε Ελλάδα και γυρίσουμε θα το ξαναπούμε στο επόμενο podcast. Νομίζω μια άβολη στιγμή εντός εισαγωγικών
ήταν στο περίπτερο που είχαμε πάει, το θυμάσαι, το σκηνικό. Ναι. Σε αυτό το σημείο να πω ότι στην Αγγλία έχει πολλούς μουσουλμάνους. Οπότε οι μουσουλμάνοι είναι αυτοί που θα σε κοιτάξουν περίεργα, μπορεί να σχολιάσουν κάτι στη γλώσσα τους κτλ. Απλά επειδή είναι η μειονότητα, δεν τους δίνεις ιδιαίτερη σημασία και προχωράς στον δρόμο σου. Έτσι, αντίστοιχα, κάποια στιγμή είχαμε πάει σε ένα περίπτερο μαζί. Ο άνθρωπος εκεί ήξερε την Εφη, την είχε δει αρκετές φορές. Έτυχε και πήγαμε πρώτη φορά μαζί. Και εκεί έπαιξε η κλασική ατάκα του τύπου «Εσείς οι δύο τι φάση?» Αδερφές μας είπε στην αρχή ότι είμαστε, του λέμε όχι, δεν είμαστε αδερφές, είμαστε ζευγάρι. Και είχε μείνει ο τύπος με αυτά τα κλασικά καρτουνίστικα, να πω ξανά, μάτια, δεν το πίστευε. Σαν να του έλεγες ότι εδώ απ' έξω έχει παρκάρει ένα διαστημόπλοιο και περιμένει να σε πάρει, ξέρω εγώ. Κάπως έτσι του φάνηκε. Δεν το πίστευε με τίποτα. Ναι. Δεν το πίστευε με τίποτα. Ναι. Μας έλεγε «Φίλες είστε?» «Όχι, είμαστε ζευγάρι». Είμαστε ζευγάρι. «Όχι, είστε φίλες». Ναι. Δεν το πίστευε ο καημένος κι αυτό. Δεν το πίστευε, ναι. Δεν το πίστευε. Το άλλο που ήθελα, επειδή το έχουμε συζητήσει αρκετά βασικά μαζί και θα ήθελα να αναφερθούμε και σε αυτό, έχει να κάνει με τα στερεότυπα στην Ελλάδα και με περίεργα βλέμματα που μπορεί να είχε στο δρόμο κτλ. Δυστυχώς η Ελλάδα είναι μόνο στερεότυπα, να σου πω την αλήθεια. Πώς λέμε ότι η μάστιγα του 20ου αιώνα είναι το άγχος και το στρες, νομίζω ότι η μάστιγα της Ελλάδας είναι τα στερεότυπα. Πραγματικά δεν νομίζω ότι υπάρχει πιο καταστροφικό και πιο στενόμυαλο πράγμα από τα στερεότυπα. Ειλικρινά. Στα πάντα. Κάθε μέρα, από το πρωί που ξυπνάς μέχρι το βράδυ που κοιμάσαι. Όσο αφορά τους ομοφυλόφιλους, τι στερεότυπα πιστεύεις ότι υπάρχουν? Πάντα. Υπάρχει το στερεότυπο ότι επειδή έχεις κοντό μαλλί π.χ. είσαι 1000% λεσβία. Επειδή έχει βγει μια πολύ συγκεκριμένη μόδα στην Ελλάδα. Ευτυχώς δεν είναι όλες έτσι. Πολλές είναι βέβαια. Και εγώ έχω κοντομαλί, αλλά έχω κοντομαλί από τα 13 μου. Ναι. Που δεν ήξερα καν τι γίνεται. Τι σου αρέσει βασικά. Ναι. Καθαρά γιατί έτσι μου άρεσε και φλερτάρα και με τον Κωστάκη, όχι τον Περιπτερά. Άλλος αυτός. Άλλο, ναι. Με τον Κωστάκη, τον συμμαθητή μου, ξέρω εγώ, στο σχολείο κτλ. Οπότε δεν ήξερα καν ότι ήταν τα αγοράκια και τα κοριτσάκια. Ή αν είχα δει ποτέ κάτι στην τηλεόραση που να είχε να κάνει με ομοφυλόφιλους, ήταν απλά ένα ζευγάρι ομοφυλόφιλων. Οπότε ένα τεράστιο στερεότυπο είναι το εξωτερικό κομμάτι. Ναι, νομίζω ότι ειδικά στις γυναίκες, αν έχουν κοντό μαλλί και λίγο ανδρόγυνο look, ότι είναι σόνι και τέλειος βία. Ενώ είναι πολύ αστείο ότι αυτό δεν ισχύει εδώ πέρα. Ναι. Θα δεις αντίστοιχα γυναίκες με κοντό μαλλί και ανδρόγυνο look και θα τα έχουν, ξέρω εγώ, με άντρα ή θα είναι παντρεμένες παιδιά και. Παιδιά, ακριβώς. Ναι. Εντάξει, στην Ελλάδα, στον κύκλο μας, προφανώς δεν είναι όλες οι γυναίκες που είναι λεσβίες με κοντό μαλλί, εννοείται. Απλά υπάρχει αυτό πάρα πολύ σαν στερεότυπο, γιατί νομίζουν, επειδή είσαι λεσβία, ότι αυτό αυτόματα σημαίνει ότι θες να είσαι και άντρας. Για κάποιο λόγο το συγχαίουν έτσι μέσα στο μυαλό του. Καμία σχέση όμως. Καμία σχέση προφανώς, αλλά δεν πες το. Αυτό μου θυμίζει λίγο η κλασική ερώτηση όταν θα συστηθεί σαν ζευγάρι σε κάποιον στην Ελλάδα και η ερώτηση που θα κάνει είναι και ποιος είναι ο άντρας και ποια είναι η γυναίκα στη σχέση. Κανένας, καμία. Αυτό είναι το νόημα, είμαστε δύο γυναίκες. Δηλαδή ξεκολλάτε από αυτά τα πράγματα. Πραγματικά δεν υπάρχει αυτό. Είχες περίεργα βλέμματα, δεν μου είπες γι' αυτό. Βέβαια, αφού σου λέω ότι είχα κοντό μαλλί από πολύ μικρή. Βέβαια. Πάντα περίεργα βλέμματα είχα. Και πώς το διαχειρίζεσαι? Από ένα και σημείο και μετά. Νομίζω καταλαβαίνεις το πόσο μικρό είναι το μυαλό των άλλων που μπαίνουν σε αυτή τη διαδικασία βασικά και δεν κοιτάνε παραπέρα. Οπότε απλά νιώθεις εισαγωγικά ανώτερος από αυτούς, γιατί τουλάχιστον το μυαλό σου και η νοημοσύνη σου πάνω σε αυτά τα πράγματα είναι σίγουρα πιο ανοιχτό μυαλί από αυτούς τους ανθρώπους. Αυτό. Απλά μπορεί και κάποιος πιο αδύναμος χαρακτήρας να τον πάρει εντελώς από κάτω και να τον πάρει εντελώς αντίθετα και να οδηγηθεί σε σκοτεινά πράγματα μέσα του και είναι πάρα πολύ κρίμα. Ναι, είναι τόσο λάθος. Και νομίζω ότι οτιδήποτε διαφορετικό στην Ελλάδα, και όταν λέω διαφορετικό εννοώ ότι δεν είναι ίδιο με όλη την υπόλοιπη μάζα. Ναι. Προκαλεί περίεργα βλέμματα και περίεργη αντιμετώπιση. Βέβαια. Οι γκοθάδες παράδειγμα. Μπράβο. Οι γκοθάδες, οι μεταλλάδες που λέμε. Ή παιδιά τα τατουάζ, το πιο απλό. Μέχρι πριν λίγα χρόνια ήταν μεγάλο ταμπού τα τατουάζ. Ναι. Οπότε σίγουρα δεν μιλάμε για τα στερεότυπα αποκλειστικά για και η κοινότητα. Σε καμία περίπτωση. Υπάρχουν στερεότυπα στην Ελλάδα παντού.
Για τα πάντα. Οτιδήποτε σε κάνει λίγο διαφορετικό από το κοινωνικό σύνολο, τραβάει περίεργα βλέμματα, είναι κατακριτέο, ψου από πίσω. Ναι. Αντίστοιχα, έχεις βιώσει κάποια διάκριση στον εργασιακό χώρο λόγω της σεξουαλικής σου ταυτότητας ή λόγω της εμφάνισής σου, ή αν έχεις δυσκολευτεί ποτέ να βρεις δουλειά λόγω αυτών? Κοίταξε να δεις, σε όλες τις δουλειές που έχω δουλέψει και σε όποιο τομέα, θεωρώ ότι παίρνω το respect από τους άλλους και για τη δουλειά και για το χαρακτήρα μου και για το ήθος μου και όλα αυτά τα πράγματα. Βέβαια, έχει τύχει να χάσω δουλειά επειδή απλά ο εργοδότης ήταν δυστυχώς ο κλασικός τύπος που θέλει ένα πολύ συγκεκριμένο μοτίβο για τις κοπέλες που θα δουλεύουν στο μαγαζί του. Και αυτό είναι ένα άλλο στερεότυπο μεγάλο. Και είναι και πολύ κακό, γιατί το χρησιμοποιούν για να προσελκύουν κόσμο, κυρίως άντρες, χρησιμοποιώντας την εξωτερική εμφάνιση ενός ανθρώπου και όχι αν μπορεί να δουλέψει στην πραγματικότητα. Βέβαια. Που σίγουρα μπορούν να δουλέψουν οι κοπέλες που δουλεύουν σε αυτά τα μαγαζιά, δεν έχει να κάνει το ένα με το άλλο. Αλλά σίγουρα δεν κάνουν όλοι για όλες τις δουλειές. Και επειδή αν ξέρεις κιόλας ότι είσαι καλή στη δουλειά σου και χάνεις τη δουλειά για αυτό το λόγο, εκεί θέλω να καταλήξω, είναι άδικο. Γιατί τελικά σε όσες δουλειές έχω βρεθεί, έχω μείνει καιρό, με εμπιστεύονται απόλυτα. Αυτή η πρώτη εικόνα στερεοτυπικά ως προς αυτή τη μερίδα των ανθρώπων είναι τρομερά άδικη στο τέλος. Ή αντίστοιχα, αν μια κοπέλα που έχει σε πάρα πολλά εισαγωγικά και χωρίς καμία διάθεση να θίξουμε, ναι, εννοείται, και οποιοδήποτε στυλ κοπέλας, γυναίκας και οτιδήποτε. Αλλά όταν μια κοπέλα έχει αυτό το κλασικό ξανθιά κοπέλα κτλ. Με ωραίες αναλογίες. Ναι, με πολύ ωραίες αναλογίες κτλ. Όταν αυτή η κοπέλα έχει σπουδάσει 1000 πράγματα και πάει να ζητήσει δουλειά σε μια εταιρεία, γιατί μπορεί να την πάρει και με το παραπάνω μπορεί να την πάρει, κατευθείαν έρχεται το σεξιστικό πράγμα ότι έλα μωρέ, εντάξει τώρα, η ξανθούλα τώρα σιγά τι ξέρει, χαζή είναι. Οπότε και αντιμετωπίζεται ανάλογα. Δυστυχώς συμβαίνει πάρα πολύ και το ένα και το άλλο. Και αυτή νομίζω ότι είναι η διαφορά με εδώ. Ναι. Ότι αντίστοιχα εδώ πέρα υπάρχει μια σχετική νομοθεσία η οποία βγήκε το 2010 και απαγορεύεται να κάνεις τέτοιες διακρίσεις όσο αφορά στο χώρο εργασίας ή όταν κάποιος κάνει αίτηση για μια δουλειά. Συγκεκριμένα απαγορεύεται να κάνουν διακρίσεις με βάση την ηλικία, το φύλο, σεξουαλική προτίμηση, θρησκεία, πολύ σωστά, και διάφορες άλλες κατηγορίες. Ναι. Οπότε ποτέ δεν θα δεις την κλασική αγγελία που να λέει ζητείτε κοπέλα έως 25 ετών όμορφη για θέση σέρβις. Ναι, ή για θέση σέρβις ή όλο αυτό το χυδαίο στερεότυπο. Αυτό είναι κλασικό report και πας κατευθείαν στο δικαστήριο και παίρνεις αποζημίωση στην Αγγλία, λοιπόν. Και στις περισσότερες χώρες νομίζω έχουν μια χή νομοθεσία τέλος πάντων για που να προστατεύει τα δικαιώματα. Βέβαια. Και δι των γυναικών, έτσι. Το επόμενο που θέλω να σε ρωτήσω και ίσως είναι το τελευταίο κομμάτι, το juicy κομμάτι. Το πιο juicy το κρατάς για το τέλος, Μίλα μας για τη φάση στον γκάζι. Τι παίζει στον γκάζι? Τι παίζει, και τι δεν παίζει να λες. Κοίταξε να δεις τώρα, το γκάζι είναι λίγο, δεν ξέρω πώς θα το χαρακτηρίσω, υπέροχο μέρος, πολύ mainstream, με οτιδήποτε είδος μαγαζιού και είδος διασκέδασης μπορείς να φανταστείς. Από το πρωί μέχρι το άλλο πρωί. Άνετα όλα, δηλαδή με το που πατάς το πόδι σου, τουλάχιστον πώς το βίωνα εγώ, επειδή πήγαινα πολλά χρόνια στον γκάζι. Η φάση είναι όταν ήμουν στο μέρος όπου ένιωθα άνετα, όπου δεν θα με κοιτάξει κανένας. Βέβαια υπήρχαν και πάντα υπάρχουν τώρα όλα αυτά τα κλασικά, οι νεομοντερνισμοί της ελληνικής μόδας και όλο αυτό το κομμάτι τέλος πάντων. Τι εννοείς με αυτό? Τους κάγκουρες. Ωραία. Αυτό εννοώ. Απλά είπα να το πω ευγενικά, αλλά δεν μ' άφησες. Αντίστοιχα τώρα καταλαβαίνετε ότι βεβαίως και υπήρχαν, αλλά ένιωθες πιο πολύ ότι ήταν το μέρος σου και ότι αυτοί είχαν έρθει και δεν σε ένοιαζε, ρε παιδί μου, ήταν σαν να ήσουν εντός έδρας. Οκ, από διασκέδαση. Η διασκέδαση ξεκίναγε τότε που βγαίναμε, από Παρασκευή απόγευμα μέχρι Κυριακή πρωί, δηλαδή ήταν πολύ πάρτι φάση, πολύ όμορφα, μόνο όμορφα. Βέβαια, πολλές φορές τα τελευταία χρόνια είχαν ακουστεί, και είχαν γίνει βέβαια, όχι απλά είχαν ακουστεί, πολλές επιθέσεις σε ομοφυλόφιλους ανθρώπους. Από μια συγκεκριμένη οργάνωση, φαντάζομαι. Νομίζω ναι, αλλά και από απλά ανόητους ανθρώπους που είναι άδειο το κεφάλι τους, δηλαδή δεν έχει τίποτα, έχει αερακοπανιστό. Υπήρχαν και αυτά, αλλά ευτυχώς πολύ λίγες περιπτώσεις. Βασικά ήταν ένας χώρος και μια περιοχή που
Μπορούσες να βγεις άνετα με τη σχέση σου, να περάσεις όμορφα, να δεις κόσμο, να γνωρίσεις κόσμο. Οπότε ήταν ναι, μια πάρα πολύ ωραία φάση. Εσύ πώς γνώριζες κόσμο στον Γκάζι? Εγώ πώς γνώριζα κόσμο. Τώρα αυτό είναι άλλο podcast μόνο του επίσης. Νομίζω όπως γνωρίζει όλος ο κόσμος. Πηγαίνεις στο κλαμπ με την παρέα σου, βλέπεις μια κοπέλα, την κοιτάς, σε κοιτάει, κάπως ξεκινάτε και μιλάτε. Τα υπόλοιπα ανήκουν στην ιστορία. Ποια ιστορία? Εγώ νομίζω δεν είχες άλλη πριν από μένα. Ναι. Θα τα πούμε μετά εμείς. Θα τα πούμε μετά. Εσύ πώς γνωρίζεις κόσμο, αγάπη μου? Για πες μας. Η σιωπή μου προς απάντησή σου. Η σιωπή μου προς απάντησή μου δεν είναι, μας ακούει κόσμος. Εσύ πώς γνωρίζεις κόσμο λοιπόν? Αυτό θα το συζητήσουμε άλλη φορά. Σε άλλο podcast ή σε άλλη φορά? Σε άλλο podcast. Σε άλλο podcast. Ναι. Οκ, θα σε στριμώξω. Δεν θα μου πάρεις, θα σε στριμώξω. Αυτό ήταν λοιπόν το σημερινό podcast. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν εδώ. Και τα λέμε την επόμενη εβδομάδα. Bye bye. See you later.